Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 6 Απριλίου του 2024, ημέρα Σάββατο. Θα έλεγα ότι είναι μια σημαντική μέρα για ένα λόγο, γιατί σαν σήμερα η γερμανική στρατιά επιτέθηκε εναντίον της Ελλάδας και ακολούθησε η περίφημη μάχη των οχυρών. Θα κάνουμε μια αναφορά στο ιστορικό αυτό. Απλώς να πούμε ότι αυτή η επιχείρηση έγινε όταν τα 7 εκατομμύρια λόγχες του Μουσολίνι απέτυχαν να κάμψουν το ηθικό αλλά και την αντίσταση. Ήρθαν αντιμέτωπα με την μαχητική ισχύ και την πολεμική αρετή των Ελλήνων, την οποία όχι μόνο την ξεχάσαμε, κάποιοι προσπαθούν να μας πούν ότι δεν υπήρχε κιόλας. Εκεί λοιπόν που οι λίγοι, οι οπλισμένοι με κατώτερο οπλισμό, αυτοί που δεν είχαν τον απαραίτητο εξοπλισμό, ρούχα, άρβιλα κτλ, που κόβονταν τα πόδια τους από τα κρυοπαγήματα, νίκησαν τους καλοαναθρεμένους, καλοντεμένους και καλοοπλισμένους Ιταλούς. Εκεί λοιπόν, όπως είναι γνωστό, 28 Οκτωβρίου ξεκίνησε η εισβολή. Τώρα δυστυχώς, επειδή τα παιδιά μαθαίνουν και ιστορία, είμαστε υποχρεωμένοι να τα λέμε όλα. 28 Οκτωβρίου του 1940 ξεκίνησε η εισβολή των Ιταλών και ακολούθησαν οι κατραπακές. Η μία μετά την άλλη, η Ελλάδα απελευθέρωσε σχεδόν ολόκληρη τη Βόρειο Ήπειρο. Μην βλέπετε τώρα τα χάλια. Τότε η Αλβανία η επίσημη ήταν με τους φασίστες τους Ιταλούς εναντίον μας, και ακριβώς επειδή δεν κατόρθωσε να πετύχει το στρατιωτικό στόχο που είχε υποσχεθεί ο Μουσολίνη στο Χίτλερ, ο Χίτλερ, δεν έχω δει ντοκουμέντα, με βάση αυτά που διαβάζω, καθυστέρησε την επιχείρηση Μπαρμπαρόσα εναντίον της Ρωσίας έστω και 2 μήνες, όμως ήταν καθοριστική, πιθανόν να ήταν καθοριστική, και έτσι αποφάσισε να εκτελέσει την επιχείρηση Μαρίτα, δηλαδή εισβολή στην Ελλάδα, για να μπορέσει στη συνέχεια να υλοποιήσει τα σχέδια μέσω της Ελλάδας που αφορούσαν κυρίως στη Μέση Ανατολή, και απερίσπαστος, αφού θα είχε καμφθεί η αντίσταση στην Ελλάδα, να ξεκινήσει η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, η οποία είδαμε που κατέληξε. Αυτή λοιπόν η μαύρη επέτειος, δεν ξέρω σήμερα, δεν είδα δελτία πώς θα καλυφθεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα. Πάντως για μας πρέπει να ταυτίζεται με τις απίστευτες καταστροφές που έγιναν στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, οι οποίες απίστευτες καταστροφές αφορούσαν και το έμψυχο υλικό, αλλά και τις υλικές καταστροφές και το αναγκαστικό δάνειο. Η Ελλάδα, μέχρι τώρα να σας πω κάτι, παρότι ο Καραμαλής που χρημάτισε πρωθυπουργός προλόγησε το βιβλίο του Χαρδαλιά, το Γιαβόλ, που αφορά τις γερμανικές αποζημιώσεις, που εντάξει τώρα δεν ξέρω τι λέτε, αλλά είναι ένας έντιμος άνθρωπος. Ο καθένας κρίνει με βάση το δικό του κριτήριο την περίοδο που ήταν πρωθυπουργός. Δεν το κρίνουμε αυτό. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένας έντιμος άνθρωπος, και το γεγονός ότι δέχθηκε να το προλογίσει σημαίνει ότι είναι υπαρκτό το ζήτημα των αποζημιώσεων, επανορθώσεων και του αναγκαστικού δανείου. Όμως το θέμα είναι γιατί δεν το διεκδικεί η Ελλάδα. Δεν είναι τραγικό? Δεν είναι τραγικό η Ελλάδα να έχει καταστραφεί οικονομικά, να έχει καταστραφεί χιλιάδες Έλληνες να έχουν σκοτωθεί από την εισβολή της Γερμανίας, να είμαστε τώρα σε αυτή την κατάσταση που είμαστε, η Γερμανία να είναι πάμπλουτη και να μην καταβάλει τις αποζημιώσεις στην Ελλάδα? Και προσέξτε τι γίνεται, ενώ όλοι στα λόγια λένε διάφορα, στις πράξεις ουδεμία. Θυμάμαι ότι ο δικηγόρος, ο κύριος
ο κύριος Σταμούλης, που είχε καταφέρει απόφαση του Αρείου Πάγου να γίνει κατάσχεση γερμανικής περιουσίας στην Ελλάδα, και λίγο πριν κάνουν την κατάσχεση στο Ινστιτούτο Γκέτε είχαμε παρέμβαση του κυρίου Σιμίτη και δεν έγινε. Κατά τα άλλα, αυτή η υπόθεση ορισμένοι άνθρωποι την κινούν από εδώ από εκεί και τίποτα. Για να δείτε λοιπόν τι συμβαίνει τώρα. Η Πολωνία, τώρα μπορεί να το κάνει και για άλλους λόγους, γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θέλουν μια ισχυρή δύναμη, αλλά όχι τόσο ισχυρή όσο η Γερμανία, που θα μπορούσε κάποια στιγμή να είναι και απίθαρχη, οπότε δημιουργούν την ισχυρή Πολωνία και πιθανόν να ενθαρρύνονται και από την Ουάσιγκτον να ζητήσουν από τους Γερμανούς τις αποζημιώσεις. Κοιτάξτε τι γίνεται, δεν το βάζουν κάτω, και όχι μόνο δεν το βάζουν κάτω, ζήτησαν τη βοήθεια της Ελλάδας που υποτίθεται ότι έχουμε τεχνογνωσία, αλλά εμείς φαίνεται ότι κάναμε πίσω τα δικά μας τα σαΐνια. Για κοιτάξτε τι λένε εδώ οι Πολωνοί. Από την Deutsche Welle. Οι Πολωνοί και οι Γερμανοί δεν μπορούν να αφήσουν πίσω τους το δύσκολο κοινό παρελθόν. Έτσι το λέμε τώρα, δύσκολο κοινό παρελθόν. 85 χρόνια μετά τη γερμανική εισβολή στην Πολωνία, μετά την οποία ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, επανέρχεται και πάλι το ζήτημα των γερμανικών αποζημιώσεων προς την Πολωνία. Το ιστορικά δίκαιο θα ήταν να υπολογιστεί ο τελικός λογαριασμός, δήλωσε ο Πολωνός Πρωθυπουργός Ντόναλντ Τούσκ προς τον καγκελάριο Σόλτς στις 12 Φεβρουαρίου φέτος στο Βερολίνο. Το ζήτημα της ηθικής και υλικής επανόρθωσης των πραγμάτων, στο ζήτημα της ηθικής και υλικής επανόρθωσης των πραγμάτων, η Γερμανία έχει μερικά πράγματα να κάνει ακόμη, χωρίς αυτό βέβαια να βλάψει τη σχέση των δύο κρατών μακροπρόθεσμα, πρόσθεσε ο Τούσκ. Πώς θα γίνει δηλαδή? Τι θα βλάψει? Ό,τι χρωστάει να το δώσει. Γίνονται διαμάχες. Το Βερολίνο λέει για το τι και πρέπει να πληρωθεί. Το Βερολίνο δείχνει πρόθυμο να συνεργαστεί. Κάτι που εγώ δεν το άκουσα, δεν το ξέρω το θέμα, αλλά δεν το άκουσα για τα ελληνικά πράγματα. Το ζήτημα των αποζημιώσεων έχει κλείσει από τη σκοπιά του διεθνούς δικαίου. Ηθικά όμως παραμένει ανοιχτό. Αυτή είναι η άποψη που επικρατεί σήμερα τόσο στο Βερολίνο όσο και στη Βαρσοβία. Ο Πολωνός Υφυπουργός Εξωτερικών Βλάντισλαβ Τέοφιλ Μπαρτοσεύσκι, ο πατέρας του οποίου ήταν κρατούμενος στο Auschwitz και αργότερα Υπουργός Εξωτερικών, ανέφερε τον Ιανουάριο πως το τμήμα του εργάζεται γύρω από το ζήτημα των υπαρθώσεων. Αρμόδιος γι' αυτό είναι ο Υφυπουργός Ευρωπαϊκών Υποθέσεων, ο έμπειρος διπλωμάτης Μάρεκ Πράβντα, πρώην πρέσβης της Πολωνίας στη Γερμανία και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από την πλευρά του, το Βερολίνο δείχνει πρόθυμο να συνεργαστεί. Βρισκόμαστε σε μια επικοδομητική και συνεργατική ανταλλαγή στοιχείων με την πολωνική πλευρά επιθεμάτων μνήμης και έρευνας γύρω από την ταραχώδη κοινή μας ιστορία. Έτσι το λέμε τώρα. Αυτό δήλωσε ο εκπρόσωπος του Ομοσπονδιακού Υπουργείου Εξωτερικών. Και αυτό το κάνουμε με το βλέμμα στραμμένο στο μέλλον και από κοινού με την Πολωνία. Ταυτοχρόνως εξακολουθεί να ισχύει πως κατά την άποψή μας το ζήτημα των αποζημιώσεων έχει κλείσει. Τότε τι συνεργασία? Μνήμες μόνο? Στο τραπέζι επανήλθε η επανέλευση της διμερούς διακυβερνητικής συνεργασίας, η οποία έχει διακοπεί. Η Γερμανία και η Πολωνία συνομιλούν ξανά με τη Γαλλία στα πλαίσια του τριγώνου της Βαϊμάρης. Τι μορφή μπορούν να έχουν οι γερμανικές επανορθώσεις? Ο Νάικ Σλάβικ, που κατάγεται από την Πολωνία, εκτιμά ότι όλα τα δημοκρατικά κόμματα στην Bundestag συμφωνούν να εμβαθύνουν τη συνεργασία με την Πολωνία. Η ίδια αναφέρεται στην αποζημίωση μεμονωμένων θυμάτων μέσω της δημιουργίας ενός συνταξιδοτικού ταμείου και της ανάληψης ορισμένων δαπανών, όπως για παράδειγμα των εξόδων για τα φάρμακα και η θεραπεία περίπου 45.000 Πολωνών. Στόχος η συνεργασία της πολιτικής ασφάλειας. Εν πάση περιπτώσει, οι Γερμανοί βλέπω ότι εδώ προσπαθούν να το γυρίσουν αλλιώς, να δώσουν κάτι λίγα. Για την Ελλάδα, επαναλαμβάνω, νομίζω ότι η κόρη του κυρίου Σταμούλη κάτι κάνει, αλλά σε πολιτικό επίπεδο άκρατο τάφο σιωπή, όπως και σε κοινωνικό επίπεδο. Όμως σήμερα η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, της οποίας τη διακήρυξη μπορείτε να τη δείτε σε αυτήν την ιστοσελίδα, να διαβάσετε τη διακήρυξη, είναι ένα εκπληκτικό κείμενο το οποίο το έγραψε ο πρέσβης ο κύριος Αϊφαντής και το συνυπογράψαμε 15 άτομα του κυρίου πρέσβεως συμπεριλαμβανομένο. Η Επιτροπή λοιπόν, καταρχάς με πρωτοβουλία του πρέσβη του κυρίου
Χρυσανθακόπουλου, σήμερα στις 12 η ώρα είχαμε συγκεντρώσεις σε 3 πρεσβείες, μάλλον 2 πρεσβείες και ένα προξενείο. Εδώ στην Αθήνα, στη γερμανική πρεσβεία στην Αθήνα, στο γερμανικό προξενείο στο Τορόντο και στη γερμανική πρεσβεία στην Ουάσιγκτον. Τελικά, αντί να γίνει στην Οτάβα, έγινε στο Τορόντο, γιατί στο Τορόντο υπάρχει μεγαλύτερη ελληνική κοινότητα, το ζήτησαν και οι Έλληνες του Καναδά και έτσι έγινε εκεί. Λοιπόν, έγινε σήμερα μία κόσμια, ήταν παρόντες 4 πρέσβεις επί τιμή. Ο κύριος Αϊφαντής, ο κύριος Χρυστανθακόπουλος, ο κύριος Τσαμαδός και ένας άλλος, το οποίο το όνομα μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Αλλά ήταν περίπου 120 άτομα, από ασοκέν καλίων που λέμε στα ποντιακά, πάλι καλά, του χρόνου μπορεί να είμαστε 1000, και ενώ είχε προηγηθεί μια επιστολή του κυρίου Χρυστανθακόπουλου στο Γερμανό πρέσβη, με τον οποίο τον προειδοποιούσε ότι σήμερα θα γίνει, επί τη μαύρη επετείο, θα γίνει αυτή η συνάντηση. Και εκεί έγινε μια υπενθύμηση του χρέους. Όπως οι εισπρακτικές εταιρείες μας παίρνουν τηλέφωνο και λένε χρωστάτε, έτσι λειτουργήσαν και σαν εισπρακτική εταιρεία, όχι επωφελία των ιδίων, επωφελία της ίδιας της Ελλάδας. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα λοιπόν. Εταίροι είμαστε, ωραία, αλλά οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Ήρθατε, μας καταστρέψατε, ακόμα υπάρχουν στην Κρήτη και σε άλλα χωριά που κάψαν ανά την Ελλάδα, υπάρχουν ακόμα ερείπια που δεν έχουν ανοικοδομηθεί έκτοτε. Άμα σκοτώσαν όλη την οικογένεια, ποιος θα το ανοικοδομήσει? Ακόμα λοιπόν τα σημάδια είναι ζωντανά, υπάρχουν οικογένειες ακόμα που κλαίνε, ο δρόμος ανοιχτός, η κοινωνία των πολιτών, οι ενεργοί πολίτες της Ελλάδας να ζητήσουμε από τη Γερμανία φιλικά. Φιλικά να τα δώσουν, δεν λέω εχθρικά, να τα δώσουν και πάλι φίλοι είμαστε. Όμως να τα δώσουν. Να τα δώσουν για να επωφεληθούν οι απόγονοι των θυμάτων της γερμανικής θηριωδίας στην Ελλάδα. Πριν περάσω στο ιστορικό, να δείξω για άλλη μια φορά τη διεύθυνση, την ηλεκτρονική διεύθυνση της σελίδας στην οποία βρίσκεται εδώ είμαστε, ναι, στην οποία βρίσκεται η διακήρυξη της Επιτροπής. Τη βλέπετε, μπορείτε να μπείτε να διαβάσετε τη διακήρυξη και όσοι θέλετε μπορείτε και να γράψετε και το όνομά σας, δεν φαίνεται πουθενά, παραμένει στα χέρια της Επιτροπής, οι πρέσβεις τη χειρίζονται, μπορούμε και πρέπει να τους εμπιστευόμαστε. Λοιπόν, αυτά, να περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Να κάνουμε μια κατά το δυνατόν σύντομη ιστορική αναφορά στο ιστορικό της εισβολής των γερμανικών στρατευμάτων στη γραμμή Μεταξά. Το ημερολόγιο έγραφε, είναι το Δημήτρη Καϊμά το κείμενο, από το New Post. Το ημερολόγιο έγραφε 6 Απριλίου 1941 και οι Γερμανοί εισβάλλουν στην Ελλάδα. Η Γερμανή εισβολή, γνωστή ως επιχείρηση Μαρίτα, αφορούσε την υπηρετική Ελλάδα και αποφασίστηκε ως αποτέλεσμα της πανολεθρίας των Ιταλών στο μέτωπο της Βορείου Υπήρου. Στόχος του σχεδίου ήταν η ανακούφιση των Ιταλικών δυνάμεων στο αλβανικό μέτωπο, αλλά και η επίθεση στη Ιουγκοσλαβία, η οποία όπως και η Ελλάδα αντιστεκόταν στις δυνάμεις του άξονα. Η επιχείρηση Μαρίτα ανατέθηκε στη 12η στρατιά της Βέρμαχτ με διοικητή τον στρατάρχη Βίλχεμ Λίστ. Ενώ δεν νομίζω τώρα το Λίστ να έχει καμία σχέση με το ληστής ή λίσταρχος, γιατί ληστεία έγινε. Δεν είναι μόνο οι καταστροφές, έκαναν και τεράστιες ληστείες στα αρχαιολογικά και στα μουσεία. Άρα η επιχείρηση Μαρίτα ανατέθηκε στη 12η στρατιά της Βέρμαχτ με διοικητή τον στρατάρχη Βίλχεμ Λίστ, ενώ οι δυνάμεις που επιτέθηκαν στην Ελλάδα συγκεκριμένα περιλάμβαναν 180.000 άνδρες, 500 άρματα μάχης και μαχητικά αεροσκάφη που εξασφάλισαν την απόλυτη αεροπορική υπεροχή των Γερμανών. Η επίθεση της ναζιστικής Γερμανίας εκδηλώθηκε στις 5 και 15 το πρωί της 6ης Απριλίου 1941, σαν σήμερα, στα οχυρά της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. 45 λεπτά πριν από την προβλεπόμενη ώρα, σύμφωνα με την γερμανική διακοίνωση που είχε επιδοθεί νωρίτερα στον Πρωθυπουργό Αλέξανδρο Κοριζή από τον Γερμανό πρέσβη στην Αθήνα πρίγκιπα Έρμπαχ. Στις 6 Απριλίου 1941 στις 5 το πρωί, το κουδούνι της οικίας του Πρωθυπουργού χτυπούσε επίμονα. Η σύζυγός του, ξέρετε, θα λένε εκείνη την ώρα,
και για να δείξουν αυτό που θέλουν να κάνουν και για να μην έχεις δυνατότητες αντίδρασης. Το άνοιξαν λοιπόν, είπε ο Γερμανός πρέσβης, θέλω να τον δω επειγόντως, τον συνόδευε ο στρατιωτικός ακόλουθος αντισυνταγματάρχης Φον Κλεμ Χόκεμπουργκ, που μιλούσε απτέστως ελληνικά που τα είχε μάθει στη Σμύρνη. Εκεί έκανε τη δουλειά που έκαναν κάποιοι άλλοι. Ξέρετε τι έτσι. Ο Γερμανός διπλωμάτης είπε στον Πρωθυπουργό: έχω την εντολή να επιδώσω στην ημετέραν εξοχότητα εκ μέρους της κυβερνήσεώς μου, με λύπη, το παρόν σημείωμα. Ο Κοριζής είπε το δεύτερο όχι, αυτή τη φορά στην ηταμή ναζιστική πρόκληση. Του απάντησε: παρακαλώ διαβιβάστε στην ημετέραν κυβέρνησή σας ότι η Ελλάς, υπεραμεινωμένη του πατρίου εδάφους, θα αντιτάξει αντίσταση δια των όπλων εις πάσαν απόπειραν των γερμανικών στρατευμάτων όπως εισβάλλουν εις αυτό. Ο Κοριζής ενημέρωσε τον Γεώργιο Β, τον αρχιστράτηγο Παπάγο και τον Υπουργό Ασφάλειας Μανιαδάκη. Ταυτόχρονα το Γενικό Στρατηγείο εξέδωσε το υπαριθμόν 16 πολεμικών ανακοινωθέν. Πρωία 6 Απριλίου 1941, ιστορικές στιγμές. Από τις 05 και 15 ώρα στη σήμερον, ο εν Βουλγαρία ευρισκόμενος γερμανικός στρατός προσέβαλε να προκλήτω στα ημέτερα στρατεύματα της ελληνοβουλγαρικής μεθορίου. Οι ημέτεροι δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Οι μάχες στα οχυρά Ρούπελ. Η επίθεση των Γερμανών κατά των οχυρών της γραμμής Μεταξά άρχισε τα ξημερώματα της 6 Απριλίου. Ήταν ημέρα Κυριακή, με σφοδρό βομβαρδισμό από το πυροβολικό και την αεροπορία. Το τριήμερο από τις 6 μέχρι τις 9 Απριλίου, οι επιθέσεις των Γερμανών στα οχυρά βρήκαν στεναρή και αδιάσπαστη γραμμή άμυνας, σημειωτέων ότι είχαν μειωμένη επάνδρωση, γιατί η κύρια προσπάθεια της Ελλάδας ήταν στη Βόρειο Ήπειρο. Συνεχιζόταν αυτές τις μέρες ο πόλεμος εκεί. Οι μάχημες ομάδες εκεί, μονάδες και σχηματισμοί ήταν εκεί. Η μάχη των οχυρών, όπως έγινε γνωστή, διήρκησε από τις 6 έως τις 10 Απριλίου 1941 και έληξε με νίκη των Γερμανών, οι οποίοι όμως δεν κατάφεραν να καταλάβουν τα περισσότερα από τα 21 οχυρά της γραμμής Μεταξά, τις κύριες διαβάσεις προς την ενδοχώρα. Η αντίσταση των ελληνικών δυνάμεων υπήρξε στεναρή και η μάχη στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα στη γραμμή των οχυρών Ρούπελ είχε κοστίσει ιδιαίτερα στους Γερμανούς. Εν τούτης, οι γερμανικές δυνάμεις προήλασαν από τα ελληνογιουγκοσλαβικά σύνορα, κόβοντας ουσιαστικά το μέτωπο στα δύο. Διότι, δεν ξέρω αν ξέρετε τη γεωγραφία, εγώ είμαι από τις Σέρρες, τα περισσότερα οχυρά είναι στις Σέρρες, στη Δράμα, στο Υψίπεδο Νευροκοπίου και μετά έχουμε στη Ροδόπη. Δεν υπάρχουν όμως πέραν του ορεινού συμπλέγματος του όρους Κυρκίνης, Μπέλες δηλαδή. Δηλαδή έχουμε μετά τη λίμνη Δοϊράνη και από εκεί και μετά πάμε προς τον Αξιό και δεν υπήρχε εκεί, από εκεί μπήκαν και οπότε θεώρησαν η Ελλάδα, η στρατιωτική ηγεσία, ότι από τη στιγμή που μπήκαν και κινούνται προελάβουν προς τη Θεσσαλονίκη είναι άσκοπο να μάχεσαι στη γραμμή Μεταξά. Τώρα, η αντίσταση των ελληνικών δυνάμεων υπήρξε στεναρή και η μάχη στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα στη γραμμή των οχυρών Ρούπελ είχε κοστίσει ιδιαίτερα τους Γερμανούς. Είπαμε, προήλασαν από τα ιουγκοσλαβικά σύνορα. Η μάχη των οχυρών αποτελεί μία από τις ηρωικότερες στιγμές στην ιστορία του ελληνικού στρατού, που έβαλε το δικό του λιθαράκι στην προσπάθεια των συμμάχων για επικράτηση κατά του άξονα στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ξέρετε που τους έλεγαν παραδοθείτε. Ποιο ήταν το σύνθημα? Τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται. Στο Ρούπελ γράφτηκαν ηρωικές στιγμές που θα μείνουν χαραγμένες στην ιστορία. Η ηρωική μορφή ήταν ο αντισυνταγματάρχης Δουράτσος. Ο Γεώργιος Δουράτσος, ηρωικός διοικητής των οχυρών, είχε μείνει στην ιστορία για την ανδρεία του και για τη φράση «Τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται». Τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται ήταν η ηρωική απάντηση του ταγματάρχη Γεωργίου Δουράτσου, διοικητή του οχυρού Ρούπελ στους Γερμανούς αγγελιοφόρους της 9ης Απριλίου, όταν του ζήτησαν την παράδοση του οχυρού στην αμυντική γραμμή Μεταξά. Οι Γερμανοί ενημέρωσαν τον ταγματάρχη Δουράτσο ότι ο αγώνας είναι μάταιος. Καθώς είχε υπογραφεί η συνθηκολόγηση στη Θεσσαλονίκη μεταξύ του διοικητή του τμήματος στρατιάς Ανατολικής Μακεδονίας, αντιστρατήγου Μπακόπουλου,
και του διοικητή της δεύτερης τεθωρακισμένης μεραρχίας της Γερμανίας. Τότε ο ταγματάρχης Δουράτσος ως διοικητής των οχυρών απάντησε ότι «Εμείς διαταγές δεχόμαστε μόνο από τους ιεραρχικά προϊσταμένους μας και ο αγών θα συνεχιστεί». Δεν καταλαβαίνω τι μου λες εσύ δηλαδή. «Πάσα δε απόπειρα προσεγγίσεως του εχθρού στα οχυρά θα συντριβεί». Να σημειωθεί ότι στο οχυρό Ρούπελ υπήρχαν μόνο 27 αξιωματικοί και 950 οπλίτες. Υπήρχε ελλειπής επάνδρωση. Αλλού ήταν η κύρια προσπάθεια της Ελλάδας. Γύρω από το οχυρό υπήρχαν μόλις 8 πυροβόλα, μοιρασμένα στις πυροβολαρχίες του λοχαγού Κοζόνη και του ήρωα υπολοχαγού Κυριακίδη σε καλά κρυμμένες τοποθεσίες. Οι γερμανικές στρατιωτικές δυνάμεις ήταν πάνωπλες με εξοπλισμό που υπερτερούσε κατά πολύ αριθμητικά και τεχνολογικά των ελληνικών. Συνολικά, ο απολογισμός: 14 νεκροί, 38 τραυματίες. Προσέξτε, απέναντι σε σιδηρόφρακτη στρατιά με υπέρτερο πυροβολικό, αεροπορία, εμείς είχαμε σχεδόν μηδενική εκεί, δηλαδή με αεροπορική υπεροχή, με πυροβολικό, με σιδηρόφρακτες στρατιά, είχαν μόνο 14 νεκρούς και 38 τραυματίες στο οχυρό Ρούπελ τις 4 ημέρες που διήρκησαν οι βομβαρδισμοί και οι μάχες. Τα οχυρά δεν καταλήφθηκαν ποτέ χάρη στον ηρωισμό των Ελλήνων υπερασπιστών που μέχρι την τελευταία στιγμή πολεμούσαν με αυτοθυσία. Παραδόθηκαν όταν η διοίκηση των οχυρών είχε ήδη πληροφορηθεί για τη συνδικολόγηση της Ελλάδας με τους Γερμανούς. Τα λιγοστά αντικείμενα των στρατιωτών και μια ελληνική σημαία με τη βασιλική κορώνα που φυλάσσονται στην είσοδο της ΣΤΟΑΣ του οχυρού διοίκησης αποτελούν μόνο λίγα μικρά ψήγματα των μεγάλων αλλά δύσκολων στιγμών που έζησαν στην καθημερινότητά τους οι Έλληνες στρατιώτες υπερασπιζόμενοι το οχυρό και την πατρίδα. Το οχυρό Ρούπελ δεν κατελήφθη ποτέ εξαιτίας απαράμιλης αντίστασης των μαχητών και της ανθεκτικής κατασκευής του. 80 χρόνια τώρα παραμένει εκεί, αγέροχο πάνω στο βουνό και σαν να έχει και αυτό ψυχή δίνει τη δική του μαρτυρία για τον άνισο αλλά τιμημένο αγώνα των Ελλήνων στρατιωτών και της άμυνάς τους για την υπεράσπιση και την ελευθερία της πατρίδας. Στις 10 Απριλίου 1941, μία ημερομηνία καθοριστική όχι μόνο για τη μοίρα των οχυρών αλλά και της ίδιας της Ελλάδας, αποτυπώνεται φωτογραφικά και δεσπόζει στην είσοδο της κεντρικής ΣΤΟΑΣ, όπου ξεκινάει και καταλήγει η εξενάγηση. Θα σας πω γι' αυτό τώρα. Είναι η μέρα της παράδοσης των οχυρών από τον διοικητή τους, μετέπειτα αντισταγματάρχη Γεώργιο Δουράτσο, στους Γερμανούς κατακτητές, αξιώνοντας ταυτόχρονα κανείς Γερμανός να μην ανέβει στο οχυρό έως ότου και οι τελευταίοι αναχωρήσουν, Έλληνες. Όπως και συνέβη, είχε προηγηθεί μια τριήμερη σκληρή πολεμική αναμέτρηση, η μάχη των οχυρών, ανάμεσα στους Έλληνες και τους Γερμανούς, όπου μπορεί να τελείωσε με νίκη των τελευταίων, αλλά οι απώλειές τους ήταν σχεδόν διπλάσιες από αυτές των Ελλήνων. Ο Γερμανός συνταγματάρχης που παρέλαβε το οχυρό έδωσε συγχαρητήρια στον διοικητή, εκφράζοντας το θαυμασμό και την εκτίμησή του για την αντίσταση και τον ηρωισμό των Ελλήνων στρατιωτών. Τόνισε μάλιστα ότι για τους Γερμανούς αποτελούσε τιμή και υπερηφάνεια ότι είχαν ως αντίπαλο έναν τόσο ηρωικό στρατό. Έξω από το οχυρό ήταν παρατεταγμένο γερμανικό τμήμα και απέδωσε τιμές στους Έλληνες υπερασπιστές του οχυρού. Στη συνέχεια, αξιωματικοί και στρατιώτες αναχώρησαν πεζή για το Σιδηρόκαστρο και τις Σέρρες. Για την ιστορία του Δημήτρη Ίτσιου, του ηρωικού Λοχεία, που έγινε στην αριστερή πλευρά του Στριμώνα, στην πλευρά δηλαδή του όρους Κερκίνη, αλλά και για την ιστορία των οχυρών θα κάνουμε αναφορά στην αυριανή μας εκπομπή. Πάντως, αν επισκεφτείτε την περιοχή, είτε τις Σέρρες, το Σιδηρόκαστρο όπου είναι τα οχυρά Ρούπελ, είτε τον Νευροκόπη όπου είναι το οχυρό στο ομώνυμο χωριό Οχυρό, που εκεί υπάρχει και μία εφαρμογή που μπορείτε να δείτε, να μπείτε μέσα στην εφαρμογή και να πολεμήσετε με τις συνθήκες που επικρατούσαν τότε, φυσικά σε ψηφιακό περιβάλλον. Και φυσικά υπάρχουν και τα οχυρά της Νυμφέας στη Ροδόπη, στα οποία έπεσαν μαχόμενοι και Έλληνες πομάκοι μουσουλμάνοι. Θα δείτε και τα ονόματά τους. Αυτά για να δείτε τι λάθος κάναμε στη συνέχεια και τους ανθρώπους αυτούς, για λογικές που δεν είναι τις παρούσες, στην ουσία τους μπρώξαμε να λένε σήμερα οι άνθρωποι γεννιούνται πομάκοι και γίνονται Τούρκοι.
Αυτή είναι η Τούρκοι σε εισαγωγικά. Λοιπόν, αυτά για τη μάχη των οχυρών. Να υπενθυμίσω ότι είναι η μέρα που πρέπει να ορθώνουμε το ανάστημά μας και να ζητούμε την καταβολή των εγγυήσεων, των επανορθώσεων, των αποζημιώσεων και του αναγκαστικού δανείου που πήραν από την Τράπεζα της Ελλάδος και δεν το επέστρεψαν ποτέ. Μία δόση επέστρεψε ο Χίτλερ πριν την άξη. Λοιπόν, είναι μια σημαντική μέρα όπου η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο έκανε τις παραστάσεις σε 3 πρεσβείες. Στην Αθήνα, στην Ουάσιγκτον και στο γερμανικό προξενείο στο Τορόντο του Καναδά. Θα περάσουμε στο επόμενο θέμα. Στο επόμενο θέμα είναι αναμένεται στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει τον Ιούλιο, πότε θα γίνει νομίζω, όπου θα είναι πανηγυρική Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, διότι θα γιορταστούν και τα 75 χρόνια από την ίδρυση της συμμαχίας. Εκεί αναμένεται να ανακοινωθεί και ο νέος Γενικός Γραμματέας. Φεύγει ο Στόλτεμπεργκ και έρχεται πιθανόν ο Μαρκ Ρούτε. Εκεί λοιπόν η Τουρκία πάλι ξεκίνησε τα κόλπα της. Προσέξτε, είχε κάνει το ίδιο και όταν ήταν να τοποθετηθεί ο Ρασμούσεν. Τότε ήταν ο Ομπάμα νομίζω και η Τουρκία είχε κάνει και τότε είχε βάλει και τότε βέτο στο Ρασμούσεν, στο όνομα του Ρασμούσεν, επειδή κάτι είχε γίνει με τα σκίτσα του Μωάμεθ στη Δανία και είχε πετύχει τότε η Τουρκία για να άρει το βέτο και να εγκρίνει τον Ρασμούσεν, είχε πετύχει να δεχθεί η συμμαχία να υπάρχει βοηθός Γενικού Γραμματέα Τούρκος και Τούρκος στρατηγός, για να το διαβάσω για να μην κάνω και κανένα λάθος. Λοιπόν, εξασφάλισε τη θέση του αναπληρωτή Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ και τον διορισμό ενός Τούρκου διοικητή στο κέντρο διοίκησης του ΝΑΤΟ. Και τότε ο ίδιος ο Ομπάμα πήρε τηλέφωνο τον Ερντογάν και ο Ερντογάν ήρε το βέτο. Τώρα λοιπόν ακούστε τι ζητάνε. Πήρε ο Ρούτε τηλέφωνο τον Ερντογάν και λέει ο Ερντογάν, λέει, εμείς θα το σκεφτούμε με σοφία και με βάση τα εθνικά μας συμφέροντα τι θα πράξουμε. Δεν λύγησε ο Ερντογάν. Και τι ζητάνε τώρα οι Τούρκοι? Άκουσον. Από τον Ρούτε, από τον ΝΑΤΟ δηλαδή. Προσέξτε. Και αυτά γίνονται μερικούς μήνες μετά τους προηγούμενους εκβιασμούς για την Σουηδία. Δηλαδή, το κακομαθημένο παιδί της Δύσης κατάντησε η Τουρκία. Οι 2 βασικές απαιτήσεις της Τουρκίας είναι ο Γενικός Γραμματέας να συμπεριλάβει στις προτεραιότητες του την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Δηλαδή να συνεχίσουμε να είμαστε συνένοχοι στη σφαγή ενός λαού 20 εκατομμυρίων ανθρώπων στο εσωτερικό της Τουρκίας και τα υπόλοιπα 20 απ' έξω. Όλους θα τους επιτεθεί η Τουρκία. Προσέξτε. Σε όλους. Γι' αυτό έχει αποσυρθεί από τη συνθήκη για τα οπλικά συστήματα. Δεν αποσύρθηκε, πάγωσε από την CFE. Προσέξτε. Οι 2 βασικές απαιτήσεις της Τουρκίας είναι ο νέος Γενικός Γραμματέας να συμπεριλάβει στις προτεραιότητες του την καταπολέμηση της τρομοκρατίας και την άρση των περιορισμών στις πωλήσεις όπλων εντός της συμμαχίας. Και τι σημαίνει αυτό? Να μην βάζει βέτο η Γερμανία για τα Eurofighter Typhoon. Δηλαδή να παραδοθεί ολόκληρο το ΝΑΤΟ στην Τουρκία για να πει ναι για τον Ρούτε. Να σας πω κάτι. Γιατί δεν λέει και η Ελλάδα? Εντάξει, για να πούμε και εμείς Ρούτε, να αναγνωρίσει η Τουρκία τη γενοκτονία που έκανε στους Έλληνες, τους Αρμένους και τους Ασσύριους. Και βαράτε τον κόλο σας. Δεν εγκρίνω μέχρι να εγκρίνει. Τι θα γίνει τότε? Γιατί δεν το κάνουν? Τουλάχιστον για να τραβήξουν αυτιά οι ισχυροί και να πούν, κοιτάξτε, καθίστε και εσείς στην άκρη και εσείς στην άκρη και τι αφήνω την Τουρκία να αλωνίζει? Και φυσικά επειδή η Ολλανδία έχει ένα σύνταγμα, το ξέρω τώρα από τα παλιά, έχει ένα σύνταγμα ανεκτικό και πολύ ισχυρό, η Τουρκία απαιτεί από την Ολλανδία να παραβιάσει τις συνταγματικές προβλέψεις και όποιον η Τουρκία θεωρεί τρομοκράτη να το θεωρεί και η Ολλανδία και να τον κυνηγάει. Και αναφέρεται κυρίως στους Κούρδες, έτσι. Και τι ζητάνε όμως? Τώρα, πέρυσι η Τουρκία είχε προωθήσει τον διορισμό ειδικού αντιπροσώπου για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας στη Σύνοδο Κορυφής. Ζητάει να γίνει ειδικός αντιπρόσωπος. Αυτό που επιδιώκει τώρα από τον Ρούτε είναι
μόλις καθίσει στη θέση του, να συμπεριληφθεί στον κατάλογο του ΝΑΤΟ με τις τρομοκρατικές οργανώσεις το YPG, δηλαδή οι κουρδικές ομάδες πολιτοφυλακής στη Συρία, που είναι σύμμαχοι των ΗΠΑ. Για πέστε με τώρα εσείς, πώς το ακούτε αυτό? Και φυσικά είπαμε για τα Eurofighter τυφώνας. Πάντως να σημειώσουμε ότι η Τουρκία θεωρεί τον εαυτό της ρηγμένο, επειδή έχει αναβαθμιστεί στο πλαίσιο των προτεραιοτήτων του ΝΑΤΟ, των επιχειρησιακών προτεραιοτήτων του ΝΑΤΟ, η Ρουμανία, η Βουλγαρία και η Ελλάδα με την Αλεξανδρούπολη. Νιώθει ρηγμένη. Υπήρχαν ορισμένοι αρθογράφοι στην Τουρκία και λέγανε, και γιατί να μην γίνει η βάση αυτή αεροπορική που θα κοστίσει, πόσα είπαμε, 2,5 δις. Γιατί να μην γίνει, λέει, κάπου στην Ανατολική Θράκη, που θα κερδίζαμε από αυτό εμείς για ανάπτυξη κτλ. Και το αφήσατε να πάει στην Ρουμανία. Θέλω να πω ότι η Τουρκία το παίζει αντιδυτική, το παίζει αντινατοϊκή, τα λεφτά και τις υποδομές όμως του ΝΑΤΟ τις θέλει. Λοιπόν, αυτά και με τον Ερντογάν. Πάμε στο τέταρτο θέμα μας, που είναι το Κυπριακό. Ο Τατάρ, το ενεργούμενο του Ερντογάν δηλαδή στα κατεχόμενα, πήγε και συναντήθηκε με τον Κουεγιάρ στη Νέα Υόρκη. Εκεί λοιπόν, πέρα από τη συνέντευξη που έδωσε στην Telegraph, που τα είπαμε χθες, ρεσιτάλ θρασίτητας, απίθμενο θράσος έδειξε, και στην ουσία ούτε λίγο ούτε πολύ είπε, εμείς, λέει, δεν διαπραγματευόμαστε με τους όρους, ούτε το Κράν Μοντανά, ούτε οτιδήποτε άλλο. Διότι όλα αυτά τελείωσαν, εξαντλήθηκαν, θα καθίσω στο ίδιο τραπέζι με τον Χριστοδουλίδη, μόνον εφόσον με δεχθούν ως ισότιμο συνομιλητή, δηλαδή πρόεδρο ενός κράτους με ισότιμη, με πολιτική και κυριαρχική ισότητα. Δηλαδή ο στόχος για αναγνώριση του ψευδοκράτους φαίνεται ότι υποστηρίζεται σκληρά από τον Τατάρ, έχοντας την υποστήριξη της Τουρκίας. Εδώ λοιπόν ακούστε γιατί γίνεται αυτό, γιατί χθες επικαλέστηκε, έχω πείσουμε και έχουμε πείσουμε. Γιατί? Διότι θεωρούν ότι έχουν το πλεονέκτημα της στρατιωτικής ισχύως πάνω στο νησί. Γι' αυτό τόσο καιρό λέμε ότι το δόγμα της απελευθέρωσης, όχι λόγια, το δόγμα της απελευθέρωσης είναι η σύλληψη. Από εκεί και μετά πρέπει να γίνουν κάποια βήματα πρακτικά. Εάν λοιπόν η Ελλάδα, εάν η ελληνική πλευρά, η ελληνοκυπριακή πλευρά, αν συνέβαινε το αντίθετο, τότε δεν θα τολμούσε να κάνει το μάγκα ο Τατάρ. Αν ήξερε δηλαδή ότι, και σας διαβεβαιώ ότι αυτό μπορεί να γίνει, όσα εκατομμύρια και να είναι η Τουρκία και άλλα 80 να είναι, αυτό μπορεί να γίνει, γιατί αυτή είναι η φύση του νησιού και η κατάσταση πάνω στο νησί. Εάν λοιπόν οι ένοπλες δυνάμεις της Κυπριακής Δημοκρατίας είχαν προχωρήσει σε ορισμένες κινήσεις για πολεμικό ναυτικό, πολεμική αεροπορία, αλλά και ισχυρό πυροβολικό και πυραυλικό δυναμικό, και αν αυτό το έδειχναν το δόγμα της απελευθέρωσης με μία άσκηση στο χρόνο, που θα ξέρετε σε όλες τις ασκήσεις και στις παρελάσεις όλοι στα ακολουθοί άμυνας παρακολουθούν και γράφουνε reports. Δεν είναι χαζοί, δεν είναι, και δεκανείς να ήταν θα καταλάβαιναν. Εάν λοιπόν ο συσχετισμός δυνάμεων πάνω στο νησί, αφήστε την Τουρκία, ανατρεπόταν υπέρ της Ελλάδας, και τώρα υπάρχει μια σχετική ισορροπία, αλλά εάν υπήρχε το δόγμα της απελευθέρωσης, μία άσκηση κάθε χρόνο με παρατηρητές που θα έβλεπαν εσύ αυτοί μπορούν να τους πετάξουν στη θάλασσα, τότε με την ουρά στα σκέλια θα πήγαινε στην Ουάσιγκτον ο Τατάρ. Δεν γίνεται η συνταγή που έχουμε τώρα, αυτό το μείγμα πολιτικής που έχουμε, είναι η καταστροφή. Γι' αυτό βρίσκει το θράσος και να λέει αυτές τις αθλιότητες ο Τατάρ. Για να δούμε τι είπε. Πήγε, λέει, στη Νέα Υόρκη για να προωθήσει την ατζέντα περί άρσης της απομόνωσης των Τουρκοκυπρίων. Γιατί πατάει στα ανθρώπινα δικαιώματα. Σου λέει οι καημένοι είναι αποκλεισμένοι. Και όχι για να συμβάλλει στις προσπάθειες για επανέναρξη. Αρνήθηκε ακόμα και τριμερή συνάντηση με τον Χριστοδουλίδη και την προσωπική επισταλμένη του ΟΗΕ. Και είπε: είναι απαράδεκτη η βούληση του Προέδρου της Δημοκρατίας να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις από εκεί που σταμάτησαν στο Κράν Μοντανά, το Χριστοδουλίδη. Όλες αυτές οι ευκαιρίες έχουν εξαντληθεί. Εδώ, λέει, πρέπει
μόνιμη λύση του Κυπριακού πρέπει να γίνει μετά από συνεργασία δύο υφισταμένων κρατών στην Κύπρο. Είπε ότι είναι αποφασισμένη η Κουεγιάρ, η ειδική επισταλμένη, αλλά έχει 6 μήνες χρονικό περιθώριο. Δεν έβαλε κανένα χρονικό περιθώριο, μόνο ο Τατάρ το έβαλε, εκτός και αν η Άγγλια έκανα καμιά από τις γνωστές στιές. Εντάξει. Είπε επίσης ότι στις 20 Ιουλίου θα γιορτάσουν την επέτειο της τουρκικής ειρηνευτικής επιχείρησης στην Κύπρο. Αυτό είναι. Βαφτίζουν την μπριζόλα ψάρι. Και εξέφρασε την ελπίδα η διεθνής κοινότητα να ξυπνήσει και να δει την πραγματικότητα, η οποία δεν είναι άλλη από τη δική του διχοτομική αντίληψη προς την Κύπρο, ότι στην Κύπρο υπάρχουν δύο λαοί, δύο δημοκρατικά κράτη, δύο αρχές. Ο φίλος μου ο Νίκος Χριστοδουλίδης θέλει να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις από εκεί που σταμάτησαν στο Κραν Μοντανά. Αυτό για μας είναι απαράδεκτο, διότι όλες αυτές οι ευκαιρίες έχουν εξαντληθεί. Διότι όπως το σχέδιο Ανάν, το 2017 στο Κραν Μοντανά οι διαπραγματεύσεις στο τραπέζι κατέρευσαν και εκείνοι αποχώρησαν ως Κυπριακή Δημοκρατία και εμείς ως κοινότητα, το οποίο αρνούμαστε να αποδεχθούμε. Εάν δεν αποδεχθεί λοιπόν την κυριαρχική μας ισότητα και το ισότιμο διεθνές μας καθεστώς, δεν πρόκειται να συμμετέχουμε σε επίσημες διαπραγματεύσεις. Πώς το ακούτε? Αυτή είναι. Αλλάξτε τη συνταγή. Αλλάξτε το δόγμα, το πολιτικό δόγμα. Λευκοσία και Αθήνα. Αλλάξτε το. Οδεύουμε προς την καταστροφή. Ξέρετε τι συμβαίνει? Μου έστειλε εδώ και η κυρία Πολυκάρπου που έφυγε κορίτσι από την Κερίνια, μου έστειλε και τα στοιχεία. Μόνο το 7% των περιουσιών της Κερίνιας ήταν Τουρκοκυπρίων. Μόνο το 7%. Εδώ, ακούστε τι συμβαίνει. Πρέπει μερικές φορές να κάνουμε και μία μακροσκοπική θεώρηση της ιστορίας. Δηλαδή, θα σας αναφέρω χαρακτηριστικά δύο πόλεις. Η μία είναι η Κερίνια και η άλλη είναι η Χιμάρα. Αν τους δούμε στη διάρκεια της ιστορίας, αυτές οι δύο πόλεις παρέμειναν περισσότερο ελληνικές, ακόμα και από την Αθήνα ή και από άλλες πόλεις ελλαδικές. Ποτέ δεν τούρκεψαν, ούτε έγιναν αλβανικές η Χιμάρα. Ποτέ. Τώρα κινδυνεύουν. Ήδη είναι υποκατοχή η Κερίνια και κινδυνεύει να αφελινιστεί η Χιμάρα. Αυτό λοιπόν το χρεώνονται οι γενιές μας, εμείς εδώ τώρα. Και δεν είναι δυνατόν αυτό να το επιτρέψουμε. Δεν είναι δυνατόν να το δεχτούμε, διότι αν το δεχτούμε, αυτό συμβαίνει στην πολιτική, ξέρετε, δεν είναι αυτός είναι καλός ή κακός. Όταν σε δει να ακολουθείς μια πολιτική η οποία δεν αποδίδει, το εκμεταλλεύεται ο άλλος και κάνει το επόμενο βήμα. Όταν το δεχτούμε αυτό ως τετελεσμένο, είτε στην Κερίνια είτε στη Χιμάρα, θα ακολουθήσει το επόμενο βήμα. Απλά είναι τα πράγματα. Να πάμε τώρα στο Ισραήλ. Αύριο συμπληρώνεται ένα εξάμηνο του πολέμου. Έκανε το BBC έναν απολογισμό, θα πούμε τους τίτλους μετά. Απλά χθες το 15 μελές Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ συγκλήθηκε για να συζητήσει τον επικείμενο λοιμό στη Γάζα και τις επιθέσεις εναντίον εργαζομένων σε οργανώσεις αρρωγής, σε ανθρωπιστικές οργανώσεις. Ο Γκουτέρες ζήτησε τη διεξαγωγή ανεξάρτητων ερευνών για τους θανάτους των 196 εργαζομένων σε οργανώσεις αρρωγής που έχουν σκοτωθεί στη λωρίδα της Γάζας και είπε ότι εξέφρασε την ελπίδα ότι το Ισραήλ θα επιταχύνει τις διαδικασίες, θα διευκολύνει την πρόσβαση στην ανθρωπιστική βοήθεια. Φυσικά να πούμε ότι η οργή της διεθνούς κοινότητας κορυφώθηκε με την World Central Kitchen, όπου σκοτώθηκαν 7 που ήταν όλοι οι δυτικοί και εκεί τους έπιασε ο πόνος. Όταν σκοτώνονται άλλοι δεν πονάει. Η Ισραηλινή κυβέρνηση αναγνώρισε τα λάθη, είπε ο Γκουτέρες για τη συγκεκριμένη υπόθεση, όμως το βασικό πρόβλημα δεν είναι ποιος διέπραξε τα λάθη, είναι η στρατιωτική στρατηγική και οι διαδικασίες που εφαρμόστηκαν και επέτρεψαν τα λάθη να πολλαπλασιάζονται ξανά και ξανά. Το να διορθωθούν αυτές οι αποτυχίες απαιτεί ανεξάρτητες έρευνες και ουσιαστικές και μετρήσιμες αλλαγές στο πεδίο. 196 εργαζόμενοι σε ανθρωπιστικές οργανώσεις έχουν σκοτωθεί και θέλουμε να μάθουμε γιατί ο καθένας εξ αυτών σκοτώθηκε. Εάν συναντιόμουν στο βόρειο τμήμα της Γάζας και οι 15 εξημών θα παραλείπαμε γεύματα, αν συναντιόμασταν στο βόρειο τμήμα της Γάζας και οι 15 εξημών θα παραλείπαμε γεύματα, δήλωσε ο πρεσβευτής της Σλοβενίας στα Ηνωμένα Έθνη, Σάμιουελ Σμπόγκαρ.
Οι 10 εξημών θα περνούσαμε ολόκληρες ημέρες και νύχτες χωρίς να τρώμε. Οι μισοί εξημών θα χρειαζόμασταν απεγνωσμένα ανθρωπιστική βοήθεια. Αναφέρει τα ποσοστά. Στους 15, οι 10 δεν θα είχαμε να φάμε. Η πρέσβυρα της Βρετανίας στα Ηνωμένα Έθνη, Μπάρμπαρα Woodward, δήλωσε ότι οι εργαζόμενοι στις οργανώσεις αρρωγής δεν θα πρέπει ποτέ να στοχοποιούνται. Το Ισραήλ πρέπει να κάνει πολλά περισσότερα για να τους προστατεύσει και να εγγυηθεί την ασφάλειά τους. Είπαμε ότι το Ισραήλ ενέκρινε να πηγαίνει ανθρωπιστική βοήθεια στο λιμάνι του Ασδότ και από εκεί από το πέρασμα Ερές να περνάει στην πόλη της Γάζας. Αυτά προσωρινά πάντως. Ο Σαρλ Μισελ. Η απόφαση του Ισραήλ δεν είναι αρκετή για να αποφευθεί η λιμοκτονία, να ανοίξει 2 ανθρωπιστικούς διαδρόμους. Ανεπαρκή χαρακτήρισε την δέσμευση του Ισραήλ ότι θα ανοίξει προσωρινά μεθοριακές διαβάσεις για τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Κάρολος Μισελ. Η ανακοίνωση του Ισραήλ για την προσωρινή επαναλειτουργία της μεθοριακής διάβασης του Ερέζ, καθώς και εκείνη που αφορά τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας μέσω του λιμανιού της Ασδότ, είναι ανεπαρκής, υπογράμμισε. Μπορέλ. Η απόφαση του Ισραήλ δεν θα είναι αρκετή για να αποφευθεί η λιμοκτονία. Μετά την ευρεία καταδίκη και το θάνατο των 7 εργαζομένων της Αμερικανικής Ανθρωπιστικής Οργάνωσης World Central Kitchen από τον Ισραηλινό στρατό και την εντυνόμενη διεθνή πίεση, η κυβέρνηση του Ισραήλ θα ανοίξει κάποιους διαδρόμους για ανθρωπιστική βοήθεια. Δεν αρκεί για να αποτραπεί η λιμοκτονία στη Γάζα, έγραψε ο Μπορέλ στο X. Η δεσμευτική απόφαση 27-28 του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών πρέπει να εφαρμοστεί τώρα, είπε ο κύριος Μπορέλ. Ο Biden αναφέρθηκε στο Ισραήλ με δήλωσή του μια μέρα μετά την τηλεφωνική συνομιλία που είχε με τον Νετανιάχου. Είπε ότι το Ισραήλ ολοκληρώνει τα μέτρα που ζήτησαν οι ΗΠΑ σχετικά με την αύξηση της μεταφοράς βοήθειας στη Γάζα. Όταν ρωτήθηκε αν απείλησε ότι θα σταματήσει την παράδοση στρατιωτικής βοήθειας στο Ισραήλ σε αυτή τη συνομιλία, ο Biden είπε: τους ζήτησα να κάνουν αυτό που κάνουν αυτή τη στιγμή. Μάλλον αυτό έγινε δηλαδή. Είπε ότι αν δεν αφήσετε δεν σας ξαναδώσουμε. Οι 2 ηγέτες συζήτησαν και το θέμα του Ιράν. Εκεί να δούμε τι θα γίνει τώρα. Να σας πω την αλήθεια, έχω χάσει την μπάλα πότε αρχίζουν και πότε τελειώνουν οι συνομιλίες. Σήμερα το πρωί μας είπαν ότι η Χαμάς απέρριψε την πρόταση του Ισραήλ. Τώρα, μετά από 3 ώρες, η Χαμάς στέλνει τον υποδιοικητή της στο Κάιρο για να ξαναρχίσουν οι συνομιλίες και τώρα λέει ότι αρχίζουν πάλι οι συνομιλίες. Αφού απέρριψε, τι τον ξαναέστειλαν, δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Συνάντηση με τον Ισραηλινό ομόλογό του, τον επικεφαλής της Μοσάντ, Νταβίτ Μπαρνέα, και καθώς και αξιωματούχους της Αιγύπτου και το Κατάρ, έχει ο διοικητής της CIA, σύμφωνα με τους Bill Burns, σύμφωνα με τους New York Times. Το Σαββατοκύριακο, σήμερα και αύριο δηλαδή, θα γίνει ό,τι είναι να γίνει. Ο διευθυντής της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Bill Burns, θα συναντήσει τον Ισραηλινό ομόλογό του, καθώς και αξιωματούχους Αιγύπτου και το Κατάρ. Σύμφωνα με τον ειδησιογραφικό ιστότοπο Axios των Αιγυπτιακών Υπηρεσιών Πληροφοριών, πρόκειται για τον πρωθυπουργό του Κατάρ, Μοχάμεντ Μπιν Αλθάνι, όλοι οι Αλθάνι είναι εκεί πέρα, και τον επικεφαλής των Αιγυπτιακών Υπηρεσιών Πληροφοριών, Αμπάς Καμέλ. Άρα 4. Είναι ο Μπαρνέα, ο Μπέρνς, ο Θάνι και ο Καμέλ. Να δούμε τι θα γίνει. Είπαμε και λέει, η Χαμάς απέρριψε την τελευταία αντιπρόταση στο Ισραήλ για στις συνεχιζόμενες διαπραγματεύσεις. Αρνήθηκαν και ισχυρίστηκαν ότι δεν περιλαμβάνει καμία απάντηση στα αιτήματά τους, είπε διπλωμάτης που συμμετέχει. Η Χαμάς πιστεύει ότι η Ισραηλινή πρόταση δεν περιλαμβάνει τίποτα καινούργιο, επομένως δεν βλέπουν την ανάγκη να αλλάξουν την πρότασή τους. Η τελευταία Ισραηλινή πρόταση δεν ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις της Χαμάς για απεριόριστη επιστροφή των Παλαιστινίων στη Βόρεια Γάζα και πλήρη απόσυρση των στρατευμάτων του Ισραήλ από τη Λωρίδα, λέει διπλωμάτης, προσθέτοντας ότι το Ισραήλ επέμεινε σε επιθεωρήσεις όσων επέστρεφαν στο βορρά και αρνήθηκε να αποσύρει έξω από την κεντρική Γάζα τα στρατεύματά της. Λοιπόν, το BBC έκανε μια ανάλυση, δεν μπορώ να τα πούμε όλα τώρα, και λέει ότι έχουν σκοτωθεί 33.000 Παλαιστίνοι, έχουν σκοτωθεί ορισμένοι ηγέτες της Χαμάς, αλλά η ραχοκοκαλιά της ηγεσίας, στρατηγικής ηγεσίας παραμένει ζωντανή. Υπάρχουν οι όμηροι ακόμα που δεν έχουν απελευθερωθεί, που θεωρεί ότι αυτό
δεν πέτυχε τους στόχους της, τουλάχιστον την απελευθέρωση. Είναι 500 χιλιόμετρα το δίκτυο, το υπόγειο δίκτυο των σειράγκων της Χαμάς. Ένα μικρό μέρος έχει καταστραφεί ή έχουν εξουδετερωθεί. Δεν υπάρχουν πάντως ακριβείς λεπτομέρειες για το δίκτυο. Για να είναι ακόμα κάτω όλοι αυτοί σημαίνει ότι υπάρχει ένα δίκτυο που λειτουργεί ακόμα με σύραγγες. Οι πολεμικοί στόχοι του Ισραήλ έχουν τεράστιο κόστος για τους Παλαιστίνιους. 33.000 άνθρωποι έχουν σκοτωθεί. Η τελευταία δημογραφική ανάλυση δείχνει ότι περισσότερο από το 70% των νεκρών ήταν γυναίκες και παιδιά. Πολλοί άλλοι έχουν εκτοπιστεί και έχουν μείνει άστιγοι, καθώς οι Ισραηλινές δυνάμεις προσπαθούν να καταστρέψουν τις υποδομές της Χαμάς. Πάνω από 1,7 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν εκτοπιστεί εσωτερικά σύμφωνα με τα Ηνωμένα Έθνη. Οι κατοικίες και οι πολυσύχνες δρόμοι έχουν γίνει ερείπια, τα πανεπιστήμια όλα έχουν καταστραφεί, οι γεωργικές εκτάσεις έχουν καταστραφεί, πάνω από το 56% των κτηρίων της Γάζας έχουν υποστεί ζημιές ή έχουν καταστραφεί. 6 μήνες από την έναρξη του πολέμου δεν είναι ακόμα σαφές εάν το Ισραήλ έχει επιτύχει τους στόχους του στον πόλεμο. Και για το θέμα αυτό ο Λέον Πανέτα, πρώην διοικητής της CIA, λέει το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να αμυνθεί μετά την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου του περασμένου έτους. Ωστόσο, αυτό το δικαίωμα δεν σημαίνει ότι το Ισραήλ μπορεί να διεξάγει πόλεμο όπως θέλει. Σύμφωνα με τον Πανέτα, το Ισραήλ επί του παρόντος δεν δίνει σημασία στις ανθρωπιστικές ανάγκες της λωρίδας της Γάζας, δεν ανησυχεί για την ασφάλεια των εργαζομένων στην ανθρωπιστική βοήθεια και δεν σκέφτεται για κατάπαυση του πυρός ή ανταλλαγή ομήρων. Ο πρώην επικεφαλής της CIA καλεί την Ισραηλινή κυβέρνηση να διεξάγει έναν στοχευμένο αγώνα κατά της Χαμάς, όπως έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με την Αλ-Κάιντα. Πήρε πολύ χρόνο, αλλά στο τέλος βρήκαμε τους υπευθύνους και τους τιμωρήσαμε για τις τρομοκρατικές επιθέσεις 11 Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επίθεση στο μέτωπο Ιράν, άξονας της αντίστασης και όλα αυτά. Και να ξεκινήσουμε από μια γενική αναφορά στην επίθεση που έκανε το Ισραήλ στην στοχευμένη στο προξενείο του Ιράν, το οποίο βρίσκεται ακριβώς δίπλα στην πρεσβεία του Ιράν στη Δαμασκό. Να το ξαναπούμε, το είπαμε και χθες και προχθές, ότι οι διπλωματικές αποστολές θεωρούνται έδαφος της χώρας που εκπροσωπείται στη διπλωματική αποστολή. Σηκώνει σημαία, είναι έδαφος. Εκεί μέσα δεν μπορεί να ασκήσει κυριαρχία το κράτος που φιλοξενεί. Τέλος, αυτό είναι ξεκάθαρο. Και το σέβονται οι περισσότερες χώρες. Εκεί λοιπόν μία επίθεση σε τέτοιο έδαφος θεωρείται σαν να έριξε βόμβα το Ισραήλ στο Ιράν. Φυσικά υπήρχε ένας για το Ισραήλ μείζον στρατιωτικός στόχος. Ήταν ένας στρατηγός των φρουρών της Επανάστασης, ο οποίος ήταν αυτός που διεύθυνε και συντόνιζε τις επιχειρήσεις του λεγόμενου άξονα της αντίστασης εναντίον του Ισραήλ. Και το Ισραήλ δικαιολογεί την επίθεση λέγοντας το εξής: εκείνο δεν ήταν διπλωματική αποστολή, ήταν στρατιωτικός στόχος. Και αυτό λέει είχε και 7 νεκρούς στρατιωτικούς. Όπως και να έχει, ήταν όμως έδαφος του Ιράν. Γιατί το έκανε το Ισραήλ? Εάν το δούμε καθαρά στρατιωτικά, σου λέω εγώ ήθελα να σκοτώσω γιατί ήταν η μεγαλύτερη απώλεια μετά τον Κασίμ Σουλεϊμάνι αυτοί που έχασαν οι φρουροί της Επανάστασης. Σου λέω εγώ καθάρισα με αυτούς. Τώρα τι θα κάνει το Ιράν? Πάμε να δούμε τι θα κάνει το Ιράν. Πάμε μόνο τη στρατιωτική προσέγγιση. Το Ιράν από την πλευρά του, ξέρετε, δεν είναι ένα κράτος, ένα νέο κράτος. Σέρνει από πίσω του μεγάλη ιστορία. Μπορεί να λένε ότι είναι Ισλαμική Επανάσταση κτλ. Αλλά η διπλωματική ιστορία της χώρας δεν ξεκίνησε το 1976-77 πότε ήρθαν αυτοί οι Αγιατολάδες. Η εκτίμησή μου είναι ότι δεν πρόκειται να κάνουν κάποια κίνηση που θα οδηγήσει σε γενικευμένο πόλεμο. Ο γενικευμένος πόλεμος δεν συμφέρει το Ισραήλ, μπορεί να κινδυνεύσει ακόμα και η ύπαρξη του Ισραήλ. Αλλά το Ισραήλ έχει και κάποια άλλα όπλα, τα πυρηνικά. Ένας γενικευμένος πόλεμος θα σήμαινε καταστροφή του Λιβάνου και της Χεσμολάχ σε ένα βαθμό, σε μεγάλο βαθμό. Η εμπλοκή του Ιράν, που ήδη η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση
μπορεί να έχει κάνει σημαντικά βήματα σε πολλούς τομείς. Πάμε στο στρατιωτικό, τα οπλικά συστήματα κτλ. Αλλά είναι και πάνω σε μια ασταθή ισορροπία, υπάρχει πολιτική ισορροπία στην κοινωνία. Με το θάνατο, τη δολοφονία, τη βάρβαρη δολοφονία της Μάσα Αμίνη της Κούρδισσας, είχαμε πάνω από 30 μέρες διαδηλώσεις που το καθεστώς πήγε και ήρθε, από ό,τι μου λένε φίλοι διπλωμάτες. Πήγε και ήρθε, κινδύνεψε. Τι θέλω να πω, η οικονομική κατάσταση δεν είναι καλή. Τα εσωτερικά προβλήματα, είτε με τους Κούρδους είτε με τους Αζέρους. Το Αζέρους έχει περιοχή Αζερμπαϊτζάν του Ιράν μέσα, περιφέρεια, με 8-9 εκατομμύρια Αζέρους μέσα στο Ιράν. Είναι και το Μπαλουτσιστάν αυτή εκεί πέρα, είναι οι Κούρδοι από εδώ μεριά, αλλά έχουν και 4 εκατομμύρια Κούρδους πάνω προς το Τουρκμενιστάν. Θέλω να πω ότι ένας πόλεμος που θα αποδυναμώσει το κράτος και το σύστημα εξουσίας των Αγιατολάδων μπορεί να σημάνει και το τέλος τους. Τι θα γίνει λοιπόν? Αυτό προσπαθούμε να βρούμε. Μάλλον, εκτίμηση κάνουμε, προσπαθούν να επιλέξουν ένα τέτοιο πλήγμα που δεν θα προκαλέσει γενική ανάφλεξη στην περιοχή. Να δούμε τώρα τι λένε οι άλλοι. Είπαμε τι λέμε εμείς εδώ, με το φτωχό μας στο μυαλό και την εμπειρία που έχουμε. Οι ΗΠΑ και το Ισραήλ προετοιμάζονται για μια σημαντική ιρανική επίθεση στο Ισραήλ την επόμενη εβδομάδα. Η επίθεση θα μπορούσε να είναι απάντηση στην επίθεση στο Ιρανικό προξενείο. Αυτό μετέδεσε το CNN επικαλούμενοι πηγές στο Λευκό Οίκο, έτσι δεν είναι. Όπως σημειώνεται, η Ουάσιγκτον βρίσκεται σε κατάσταση συναγερμού. Σύμφωνα με αξιωματούχους των ΗΠΑ, επίκειται επίθεση. Η πιθανή επίθεση έγινε επίσης κύριο θέμα στη συζήτηση Biden-Νετανιάχου, το είπαμε. Όπως επισημαίνει το CNN, μία άμεση επίθεση από το Ιράν στο Ισραηλινό έδαφος είναι ένα από τα χειρότερα σενάρια για τα οποία προετοιμάζονται οι ΗΠΑ. Είπαμε ότι πάντα προετοιμαζόμαστε για το χειρότερο σενάριο. Δεν σημαίνει ότι θα γίνει. Μια τέτοια επίθεση θα μπορούσε να οδηγήσει σε ένα περιφερειακό πόλεμο πλήρους κλίμακας, λέει το CNN. Ανώτερος αξιωματούχος της ΣΥΑ τον ΗΠΑ δήλωσε: εάν το Ιράν επιτεθεί σε Ισραηλινό έδαφος, θα στοχεύσει στρατιωτικές εγκαταστάσεις ή εγκαταστάσεις των υπηρεσιών πληροφοριών εντός του Ισραήλ. Ο άξονας της αντίστασης, αυτές όλες οι ομάδες, οι αντιπρόσωποι του Ιράν που κάνουν πόλεμο εναντίον του Ισραήλ. Ο άξονας της αντίστασης ετοιμάζεται για ενδεχόμενο περιφερειακό πόλεμο. Οι ΗΠΑ είναι πιο ευάλωτες αυτή τη στιγμή με στρατιωτικές βάσεις εξαπλωμένες σε όλη την περιοχή. Προσέξτε την αχίλιο πτέρνα. Σου να μην βαρέσουμε το Ισραήλ, να βαρέσουμε τις ΗΠΑ που επηρεάζουν το Ισραήλ. Τα κράτη του Περσικού κόλπου εξετάζουν το ενδεχόμενο να αναστείλουν τη λειτουργία των αμερικανικών βάσεων στο έδαφος τους για αρκετές ημέρες όταν το Ιράν αρχίσει τα αντίπεινα στο Ισραήλ. Ο Αμπού Φαντάκ, ηγέτης των περισσότερων από 250.000 μαχητές μέσα στο Ιράκ, λέει ότι περιμένει την απόφαση του Ιμάμι Χαμενεή, το Αγιατολά δηλαδή, σχετικά με το Ισραήλ για να αρχίσει να βαράει. Ο ηγέτης της Χεσμολά, ο Νασράλα, λέει ότι όλοι πρέπει να είναι προετοιμασμένοι για όλα τα σενάρια μετά τα αντίπεινα του Ιράν, υποδεικνύοντας έναν πόλεμο πλήρους κλίμακας. Ο αρχηγός του Ιρανικού στρατού, ο Μπαγκέρι, στρατηγός Μπαγκέρι: θα δώσουμε στον εχθρό μια συντριπτική απάντηση. Η επίθεση στην πρεσβεία στο προξενείο οδηγήθηκε από απόγνωση και παθητικότητα, αλλά δεν θα μείνει αναπάντητη από εμάς. Η κύρια ευθύνη για την επίθεση στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό βαρύνει τις ΗΠΑ. Για προσέξτε, δήλωσε ο αρχηγός του Ιρανικού Γενικού Επιτελείου Μοχάμαντ Μπαγκέρι. Πάμε τώρα, είπαμε ότι το Ιράν έχει δύο ένοπλες δυνάμεις. Είναι οι τακτικές ένοπλες δυνάμεις, στρατός, ναυτικό, αεροπορία, και υπάρχουν και οι φρουροί της Επανάστασης που και αυτοί έχουν στρατό, ναυτικό, αεροπορία. Τώρα πώς λειτουργούν αυτά? Και προσέξτε, οι φρουροί της Επανάστασης δεν παίρνουν λεφτά από τον προϋπολογισμό, έχουν τις δικές τους εταιρείες, δηλαδή κράτος εν κράτη. Είναι αυτοί οι οποίοι στηρίζουν την Ισλαμική Επανάσταση, όπως τη λένε. Ο διοικητής του Σώματος των Φρουρών Επανάστασης, Χουσέιν Σαλαμί, και ο διοικητής της δύναμης Κουτς, Ισμαήλ Κání, είναι ειδικές δυνάμεις των Φρουρών της Επανάστασης, στην κηδεία του στρατηγού Μοχαμέτ Ρεζά Σαγέτη που σκοτώθηκε στη Συρία, έδωσαν το παρόν. Έγινε στο Ισφαχάν.
επικεφαλής λοιπόν είπε στην κηδεία, η επίθεση, ο επικεφαλής του στρατού, των φρουρών της Επανάστασης, η επίθεση του Ισραήλ δεν θα μείνει αναπάντητη. Θα καθορίσουμε την ώρα της επίθεσης, το είδος και τη μέθοδο εκτέλεσής της, θα την εκτελέσουμε διεξοδικά και θα κάνουμε τον εχθρό να μετανιώσει για όσα έκανε. Βγάλτε συμπέρασμα τώρα. Στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο ετοιμότητας βρίσκεται από το πρωί ο Ιρανικός στρατός. Μένει να δούμε αν το Ιράν θα επιτεθεί απευθείας στο Ισραήλ ή αν θα επιτεθεί σε μία από τις πρεσβείες που το Ισραήλ έχει εκενώσει τις τελευταίες μέρες. Εν τω μεταξύ είχαμε πάλι μία εκτόξευση μιας ρουκέτας Μπουρκάν, 500 κιλά εκρηκτική ύλη, από τη Χεσβολάχ από το Λίβανο στη δυτική Τζαλίλα. Και είχαμε και μία προειδοποιητική βολή, μία ισχυρή έκρηξη ακούστηκε στην πετρελαϊκή εγκατάσταση Κονόκο στην Τερεζόρ, της οποίας η ασφάλεια εξασφαλίζεται από τις ένοπλες δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχουμε και μια καινούρια τέτοια εδώ. Με το δάχτυλο στο σκανδάλι βρίσκονται οι ένοπλες δυνάμεις του Ιράν. Όπως λέει το CNN, μπορεί η επίθεση ακόμα και πριν τελειώσει το Ραμαζάνι. Λοιπόν, έχουμε και άλλα για το θέμα, να τα ξεπεράσουμε, να πάμε στο επόμενο. Τις τελευταίες μέρες είχε νομίζω μια τηλεφωνική συνομιλία ο Biden με τον πρόεδρο της Κίνας, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, και αμέσως μετά πήγε η Γελέν για 7ήμερη επίσκεψη στην Κίνα. Κάτι γίνεται εκεί πέρα. Κάτι γίνεται. Πάντως προσπαθούν να βρουν, να συμφωνήσουν σε κανόνες της οικονομικής συνεργασίας των δύο χωρών και γενικώς της πολιτικής εξαγωγών της Κίνας, αλλά τους τραβάνε και το αυτί στις εταιρείες που συνεργάζονται με τη Ρωσία. Οι ΗΠΑ έχουν εκδώσει ένα από τα ισχυρότερα μηνύματά τους μέχρι στιγμής στην Κίνα, προειδοποιώντας για σοβαρές συνέπειες εάν οι κινέζικες εταιρείες υποστηρίξουν τη ρωσική επιχείρηση στην Ουκρανία, αναφέρουν οι Financial Times. Η Γελέν, που βρίσκεται ήδη στην Κίνα, τόνισε ότι οι εταιρείες συμπεριλαμβανομένων εκείνων στην Κίνα δεν θα πρέπει να παρέχουν υλική υποστήριξη στον πόλεμο της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας. Εάν το κάνουν αυτό θα μπορούσε να έχουν σοβαρές συνέπειες, σημείωσε το Υπουργείο Οικονομικών των ΗΠΑ μετά από διαπραγματεύσεις με την επικεφαλής του τμήματος Τζανέτ Γελέν στο Γκαντζού της Κίνας. Biden, έχουμε τα προεκλογικά. Το Fox News τώρα είπαμε ότι παίζει 100% Τραμπ από ό,τι ξέρω. Ο Biden καταστρέφει τους απλούς Αμερικανούς και αυτό θα τον στοιχιώσει ξανά στις εκλογές. Οι πολιτικές του Τζο Biden βλάπτουν ξεκάθαρα τους απλούς Αμερικανούς, ειδικά τους λιγότερο εξειδικευμένους εργάτες και τα άτομα με χαμηλότερα εισοδήματα, αναφέρει το Fox News. Σύμφωνα με την αρθογράφο του καναλιού Liz Peek, αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί θα μπορούσε να αποφασίσει να καθορίσει τελικά το αποτέλεσμα των εκλογών, όπως την πάτησε ο Ερντογάν. Σε πολιτείες εώρησης για τις οποίες μιλάμε, το Μίσιγκαν και το Ισκόνσιν, τα αποτελέσματα των εκλογών θα καθοριστούν από τον εργάτη της βιομηχανίας, τον εργάτη του μπλεγιακά, το μέλος του συνδικάτου και όχι από το αφεντικό του συνδικάτου. Και η κατάσταση για αυτούς τους ανθρώπους δεν είναι η καλύτερη, δήλωσε η κυρία Liz Peek στο Fox News. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής εισήγαγαν λιπάσματα από τη Ρωσία αξίας 158,5 εκατομμυρίων δολαρίων μόνο το Φεβρουάριο, που είναι το υψηλότερο από τον Ιούνιο του 2023, σύμφωνα με στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας των ΗΠΑ. Η Ουάσιγκτον αγοράζει λιπάσματα αζότου και καλίου από τη Μόσχα και οι παραδόσεις προχωρούν ομαλά. Ποιο είναι το συμπέρασμα? Το συμπέρασμα, κύριε, είναι το εξής. Όταν είσαι ισχυρός, επιβάλλεις στην Ελλάδα να μην πουλάει ροδάκινα και κεράσια στη Ρωσία, γιατί υπάρχει ένα σκεπτικό. Άμα τρώνε ροδάκινα και κεράσια ελληνικά, τότε ή ευρωπαϊκά, γιατί δεν είναι μόνο για την Ελλάδα, τότε οι Ρώσοι γίνονται πιο επιθετικοί ίσως. Αλλά όταν αγοράζει η Αμερική λιπάσματα από τη Ρωσία, τότε είναι καθημερινή, δεν τρέχει τίποτα. Άμα είσαι ισχυρός λοιπόν, κάνεις ό,τι θέλεις και δεν δίνεις λογαριασμό σε κανέναν και αφήνεις τους άλλους να βαφκαλίζονται και να δουλεύουν τους πολίτες ότι είμαι με τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Να μην πω τίποτα άλλο.
Πάμε στη Ρωσία να τελειώνουμε. Στην Ουκρανία, ο πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι επικρίθηκε επειδή δεν θέλει να αλλάξει τη θέση του, η οποία είναι επιστροφή στα σύνορα του 1991. Αυτό γράφει ο Washington Post. Έχει σημασία, έτσι, από εκεί μεριά έρχονται τα μηνύματα. Οι έξυπνοι άνθρωποι κατανοούν ότι αυτό δεν είναι ρεαλιστικό. Η πολιτική ηγεσία θα πρέπει να διορθώσει αυτή τη ρητορική κάποια στιγμή. Αναφέρει η εφημερίδα τη γνώμη ενός Ουκρανού βουλευτή, ο οποίος δεν είπε το όνομά του, δεν είναι και χαζός. Οι παραλλαγές των ενεργειών που ανέλαβε ο Ζελένσκι, χωρίς να αναφέρει πώς μπορεί να κερδίσει τη σύγκρουση, οδηγούν από το κακό στο χειρότερο, γράφει η εφημερίδα. Οι διαπραγματεύσεις με τη Μόσχα είναι πλέον αδύνατες, λέει ο Αντρί Γερμάκ, ο επιτελάρχης του Ζελένσκι, στο Πολίτικο. Οι Ρώσοι δεν ενδιαφέρονται για διαπραγματεύσεις. Θέλουν τη συνθηκολόγηση της Ουκρανίας. Αυτό όμως δεν θα γίνει ποτέ. Ο Ζελένσκι δεν θα συμφωνήσει ποτέ σε τίποτα, ούτε με τις συμφωνίες του Μίνσκ, ούτε με τη λύση της παγωμένης σύγκρουσης. Όχι, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ο Ζελένσκι απέτησε στεναρά από τη Δύση να ενισχύσει την αεράμινα της Ουκρανίας. Η Frankfurter Allgemeine Zeitung γράφει σχετικά. Οι δυτικοί ηγέτες, αντί να πάρουν αρκετές πολιτικές αποφάσεις, εξακολουθούν να σκέφτονται τα επόμενα βήματα, κάτι που είναι απολύτως απαράδεκτο, είπε ο Ζελένσκι. Το νέο σύστημα αεράμινας θα μπορούσε να αλλάξει την κατάσταση στο μέτωπο. Είμαι σίγουρος, είπε πάλι ο Ουκρανός πρόεδρος. Δυτικοί παρατηρητές είπαν ότι η Ρωσία προκάλεσε τεράστιες ζημιές στο αντιαεροπορικό σύστημα της Ουκρανίας. Έχει σημειωθεί ότι οι άνοπλες δυνάμεις της Ρωσίας έχουν καταστρέψει την Ουκρανική αεράμινα σε βαθμό που ρίχνουν ελεύθερα βόμβες ολίσθησης κατευθείαν στο στόχο που δεν αντιμετωπίζονται από το σύστημα αεράμινας. Η Ουκρανία προτείνει να κλείσει ο ευρωπαϊκός ουρανός στους Ρώσους πολίτες. Ρωσική Ομοσπονδία και η Λευκορωσία να μην μπορούν να έρθουν στην Ευρώπη. Αυτό θα λέει ο Πρωθυπουργός της Ουκρανίας, ότι αυτό θα προκαλέσει προβλήματα. Ο ανώτατος διοικητής των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, ο στρατηγός Σίρσκι, είπε ότι ο Τσάσιβ Γιάρ, που χθες είπαν οι Ρώσοι ότι μπήκαν στα προάστια, το κατέχουμε ακόμα, αλλά η κατάσταση είναι τεταμένη. Το κατέχουμε ακόμα, είπε ο Ουκρανός αρχηγός ΓΕΘΑ, αναγνώρισε όμως ότι η κατάσταση είναι τεταμένη σε ολόκληρη τη γραμμή του μετώπου. Τώρα, είχαμε χθες μία έκρηξη σε ένα ραντάρ στην Υπερδνηστερία. Ο στόχος ήταν ένας σταθμός ραντάρ που υπέστη μικρές ζημιές, δεν υπάρχουν θύματα. Μια ομάδα ερευνητών εργάζεται επί τόπου, πρόσθεσε στρατιωτική πηγή. Σήμερα χθες 14:35 ένα ντρόν καμικάζι επιτέθηκε στη στρατιωτική βάση του Υπουργείου Άμυνας της Μολδαβικής Δημοκρατίας της Υπερδνηστερίας στην περιφέρεια Ρούμπνιτσα, 6 χιλιόμετρα από τα σύνορα με την Ουκρανία. Αναφέρει στην ανακοίνωσή του το Υπουργείο Κρατικής Ασφάλειας των Αυτονομιστών. Κάποιοι θέλουν να ανοίξουν καινούριο μέτωπο ή να υποχρεώσουν τη Ρωσία να ανοίξει μέτωπο από εκεί. Η Δύση δεν έχει καν αρκετά όπλα για τον εαυτό της. Πόσο μάλλον για την Ουκρανία. Daily Telegraph. Σημαντικό άρθρο. Διαβάστε το και στο Infognomon πολιτικά. Τώρα έχουμε το φλερτ της Ευρώπης με την Αρμενία. Λέει πρώτα πάρε διαζύγιο με τη Ρωσία και μετά θα σε υποστηρίξουμε. Και είχαμε σήμερα ορισμένες βομβαρδισμούς στο Σούνικ από το πλευρά του Αζερμπαϊτζάν. Οι Αρμένοι θεωρούν ότι αυτό γίνεται για να απαντήσει η Αρμενία και να δώσει την ευκαιρία στο Αζερμπαϊτζάν να κλιμακώσει, γι' αυτό λέει δεν απαντήσαμε. Εν πάση περιπτώσει κάτι μαγειρεύεται και στην Αρμενία. Έχουμε τις κεραίες μας ανοιχτές, αν υπάρχει κάτι νεότερο θα ενημερώσουμε τον κόσμο. Αυτά λοιπόν, υπενθυμίζουμε την ιστορικότητα της ημέρας. 6 Απριλίου 1941 έχουμε την εισβολή της γερμανικής στρατιάς ή μάλλον την απόπειρα εισβολής και την ηρωική μάχη των Οχυρών. Λοιπόν, αυτά. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα.